Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Ονομάζομαι Καραντίνα Τατιάνα, είμαι ζωγράφος, σας χαιρετώ από την Ελλάδα και είμαι μέλος της ομάδας και κριτής του διεθνή διαγωνισμού Golden Time Talent. Θα ξεκινήσω την κριτική μου από την ευχή σε όλο το κόσμο που δίνω για να έχουμε ειρήνη και ό,τι καλύτερο μπορούμε να έχουμε στη ζωή μας. Αυτή τη φορά παρουσιάστηκαν 157 έργα. Οφείλω να πω ότι τα έργα ήταν καταπληκτικά. Συμμετείχαν άτομα σε διαφορετικές ηλικίες, από μικρά παιδιά μέχρι και επαγγελματίες ζωγράφοι. Εγώ θα σας πω τα ονόματα των ατόμων που έδωσα τη βαθμολογία, την υψηλή βαθμολογία, 9 και 10 βαθμούς. Θα ξεκινήσω από τα άτομα που πήρανε 9. Γιαρασλάβ Γκραπκό, 9 βαθμοί. Βαλέρια Παυλουτσένκαβα, εδώ είναι 10 βαθμοί, ήταν πορτρέτο και τεχνική νερομπογιές. Κατερίνα Μαχαλιάς, 9 βαθμούς τοπίο. Άννα Μαρτινόφσκα, 9 βαθμοί, πορτρέτο. Δημήτρη Κόλτσμαν, 9 βαθμούς, έδωσα εγώ. Σβιτλάνα Μπαλάτσκα, 9 βαθμοί. Φιντάν Φακραντίν, 9 βαθμοί, πάρα πολύ ωραία ιδέα, ενδιαφέρουσα ιδέα. Ο κόσμος με τα δικά μου τα μάτια, ο πίνακας ήταν φανταστικός. Και εννοείται ωραία χρώματα και ωραία επιλογή χρωμάτων. Σουλίκα Μαξίμ, 9. Αλένα Ρουσακόβα, 9. Μάια Καβαλτσούκ, 9. Νατάλια Μπλέιτς, 9 βαθμούς. Άννα Ντουμπινόφσκαια, 9 βαθμούς. Και τώρα ήρθε η σειρά να πω ονόματα που τα έργα που έκρινα και έβαλα 10 βαθμούς, υψηλή βαθμολογία. Και γενικά οφείλω να πω ότι τα τρία έργα ειδικά τράβηξαν μεγάλη προσοχή μου. Φαίνεται επαγγελματισμός, φαίνεται γνώση τεχνικής, υψηλού επίπεδου τέχνη. Ας ξεκινήσω από αυτά τα ονόματα. Νταντές Ντανιέλ, 10 βαθμούς. Ιούλια Μιχαλούκ, 10 βαθμούς. Και Ασμίκ Μπλιγιάν, 10 βαθμούς, πορτρέτο. Και ακολουθούν άλλα ονόματα που επίσης κρίθηκαν από μένα με πολύ υψηλή βαθμολογία. Έλζα Ακέρλαφ, 10 βαθμούς, πορτρέτο. Μπίρικα Βαζανέλ, Ιούλια Μιχαλούκ, σας είπα, και ήταν ουκρανικό θέμα πολέμου και ειδικά μια φιλοσοφία ολόκληρη σε αυτό το έργο παρουσιάστηκε. Όλγα Αμιλιάν, 10. Ντανίν Μαρίνα Βίκταραυνα, 10, τοπίο. Σβιτλάνα Ένζιγκερ, 10, πολύ ενδιαφέρουσα τεχνική. Βικτόρια Τσιτσινάτζε, 10. Άννα Μπρούκινα, 10. Λοιπόν, Νόνα Παπασβίλη, 10. Και Γκαχάρ Παπικιάν, 10. Νεκρή φύση. Και Μπροβ Αρτ, 10. Αυτά τα ονόματα και επαναλαμβάνω ότι τα τρία, ειδικά τα τρία, τρεις καλλιτέχνες, τα έργα τους, εγώ έβαλα, σε αυτά τα έργα έβαλα η πιο υψηλή βαθμολογία. Θα ξαναπώ. Ιούλια Μιχαλούκ, Όλγα Αμιλιάν και λοιπόν και
Dandes Daniel. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους οργανωτές του διαγωνισμού που σας δίνουν αυτή την ευκαιρία για να συμμετέχετε και να παρουσιάζετε τα έργα σας, γιατί ο κόσμος έχει ανάγκη σε αυτά τα συναισθήματα που χαρίζετε εσείς. Και επίσης, καλή επιτυχία σε όλους σας. Θα τελειώσω την κριτική μου με τα λόγια ενός πολύ γνωστού καλλιτέχνη, Πάμπλο Πικάσο, ο οποίος είπε «Η τέχνη ξεπλένει από τη ψυχή τη σκόνη της καθημερινότητας». Νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μου. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, χάρηκα και ενθουσιάστηκα που είδα τα έργα σας, να συμμετέχετε και να χαρίζετε αυτή την θετική ενέργεια σε όλο τον κόσμο και ξανά ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Πολλά φιλιά, χαιρετίσματα από την ελαιόλουστη Ελλάδα. Γεια σας!